Φίλε, λέγε και εσύ, ρε. Α, ναι. Λοιπόν, σήμερα είναι η Κυριακή που φυσιολογικές συνθήκες θα έπρεπε να παίζουμε μπρίβα μαζί με τον Αντωνάκη σε κάποιο σφιτάκι. Αλλά εσύ είσαι μακριά. Εμείς όμως είμαστε εδώ. Ο Θέμης όπως πάντα δεν έχει πάρει τα ηρεμιστικά του. Ναι. Εγώ είμαι καλά, όπως πάντα. Μια χαρά, ναι. Ειδικά τώρα που θα φύγω και θα... Ναι. Ειδικά τώρα που θα φύγω και θα τον ξεφορτωθώ για λίγο. Αλλά επειδή είναι γιορτή σου, αποφασίσαμε να σου στείλουμε κάτι γιορτινό. Ναι. Και σου ευχόμαστε χρόνια πολλά. Να σένα χαίρεσαι το νοηματάκι σου. Χρόνια πολλά. Σε σένα και στην Ανούλα την Πρίπελη. Φυσικά. Ναι. Με γυρίσεις γρήγορα κοντά μας. Στη μεγάλη αγκαλιά μας και να αγκαλιάσει. Στη μεγάλη αγκαλιά μας, εδώ, ναι. Σε περιμένουμε, σε αγαπάμε πολύ. Και να περάσετε υπέροχα. Και συνετά. Wisely, έτσι. Πεις κάτι κι εσύ. Κι εγώ. Κι εσύ. Σε όσους ξέρουν να δουλεύουν θετικά, κάτι θα συμβεί αυτό το καλοκαίρι. Κάτι να με δει τον έρωτα να φέρει. Κάτι θα συμβεί, το νιώθω, πλησιάζει το καλοκαίρι που θα έρθει, άλλο δεν θα μοιάζει. Στο μπαλκόνι έχω δει στο να με δει τον έρωτα να φέρει. Κάτι θα συμβεί, το νιώθω.